Λοιπόν, οπότε οφείλω να σας χειροκροτήσω γιατί ήσασταν πολύ καλή θέση και συμμετείχα. Και εσείς πάρα πολύ καλά ζείτε. Ήταν τέλεια στο Κολοράντο. Τρελάθηκα. Συμφωνείς? Τι ήταν αυτό το Κολοράντο? Ωραία. Δεν ήτανε πάντως τριόροφο που λέγανε, διόροφο. Δεν ξέρω, χάθηκα, τι να σου πω. Τι τραγούδια είχε, πες, τι μουσική? Είχε μπουζουκλιερή, μετά πάνω είχε χτύπημα, κάτω είχε ροκ, ό,τι θες είχε, τέλεια ήτανε. Τα μπουζούκια ήταν χάλια. Τα μπουζούκια εμένα μου άρεσαν, χόρεψα με τον Ιάσονα έτσι φιτελάκι, Ιάσονα, θυμάσαι? Λοιπόν, βρισκόμαστε στην πόλη της Ρόδου, πέρασαμε πάρα πολύ ωραία στο Κολοράντο. Μη κάνει zoom, μη κάνει zoom. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο στο Κολοράντο. Σήμερα θα πάμε σε ξενάγη στην πόλη της Ρόδου. Ευχαριστώ. Ο κύριος Αρσένης χθες ήπιε λίγο κάτι παραπάνω. Τώρα είναι η μούντζα που φαίνεται στην οθόνη σας. Ήπιε, χόρεψε και πιτάκια. Αυτά έπρεπε να γράψουμε στην κάμερα, αλλά τέλος πάντων. Κρατάτε, κρατάτε. Τραβάτε, τραβάτε. Γράφει τώρα. Γράφει τώρα, δεν γράφει όμως. Πασέκα! Red Bull! Είναι φτερά! Μετά τη Ρόδο, ήρθαμε Ρόδο, μετά τη Ρόδο. Αποφάσισα να γίνω η βασίλισσα της πίστας. Να τραβάνε τα μαλλιά τους, το μπουζούκι κι ο πιανίστας. Αποφάσισα να γίνω μια βασίλισσα στη νύχτα και το μαγαζί για μένα. Δυο μαύροι κύκλοι κάτω απ' τα μάτια. Πώς το περάσαμε χθες? Τέλεια. Απλά τέλεια. Εσένα γιατί πόνεσαι τα πόδια σου, τι έκανες χθες? Σεξ. Φούσκα. Τι έκανε? Άντε καλέ σιγά, κόβετε το σεξ. Καβάλας. Τι να πω? Και σας γαμάμε το σπίτι. Αυτό δεν θα πω. Ότι υπάρχει ένα πρώτο τείχος, τάφρος, αρκετά μεγάλη, δεύτερο τείχος, άλλη τάφρος, τρίτο τείχος, άλλη τάφρος, τέταρτο τείχος και μετά το κάστρο, το παλάτι. Φώναξε. Μπροστά στο κάστρο. Φώναξε. Καβάλα City. Και σας γαμάμε το σπίτι. Καβάλα City. Και σας γαμάμε το σπίτι. Κάνε σου πλάκα. Σοφία, θέλω να το αντιμετωπίσεις με χιούμορ. Εδώ μου λέει άλλα. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, μα θα νιώσεις μεγάλη ντροπή. Το μαχαίρι θα φτάσω στο κόκαλο και θα πάθει συγκοπή. Και στο παζάρι με πήρες γύφτησα μαϊμού. Ελλάδα, Ελλάδα, μάνα του καημού. Πες μας τι πίνεις, εσύ και δεν μας δίνεις. Να κάνετε βόλτες, μην συνέχεια περπατάτε ρε παιδιά. Τα έχεις χαμένα, ανησυχώ για σένα.
Θα κάνετε βόλτες, μην και συνέχεια περπατάτε ρε παιδιά. Και να κρατήσουμε λίγο το λεωφορείο καθαρό. Κάποιοι το σεβάστηκαν, κάποιοι όχι. Και είμαι αναγκασμένο να μαζεύουν μπουκάλια και χαρτιά κατά το πάτωμα. Εχθές το βράδυ βρήκα στο τασάκι πάνω μία σερβιέτα. Παρακαλώ, δεν θα ήθελα να το ξαναδώ. Ευχαριστώ. Αυτές είναι πεταλούδες που σας είπα πριν, η καλή μορφή πανάξια. Είναι το καφέ το χρώμα που είπαμε, που δεν είναι όμορφο, δεν κλειστά τα φτερά. Όταν ανοίγει όμως τα φτερά της φαίνεται το κόκκινο χρώμα με τις 4 μαύρες μπούλες. Γι' αυτό και το λατινικό όνομα είναι κβαντριφουχτάρια, που σημαίνει 4 μπούλες, 4 σημεία, έτσι. Πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στην κοιλάδα με τις πεταλούδες. Είναι ένα υπέροχο μέρος και παρόλο που πριν σε άλλο μέρος είχε ζέστη, εδώ παιδιά έχει δροσιά. Τι ήταν το άλλο μέρος? Πώς λεγότανε? Δεν θυμάμαι. Κάμηρος. Κάμηρος. Να το τρομάξω να ανοίξει σταθερά, του λες? Δεν κάνεις για τέτοια πράγματα. Παντού κόμπους κάνεις. Τι είναι αυτό? 800 κόμπους. Αυτή έκλειγε λέει. Πάμε ένα ολόκληρο φύλλο. Μαλάκα, είσαι ένα... Τζέισον, κατέβα, άντε. Κατέβα. Ου!